Πάμε. Το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης επιβεβαίωσε πλήρως την πληροφορία ότι ένας από τους λόγους που τα ραντεβού στα ιατρεία του ΙΚΑ μειώθηκαν ραγδαία είναι ότι οι γιατροί δεν μπορούν πλέον να συνταγογραφούν ανεξέλεκτα στα βιβλιάρια των ασθενών, επιβαρύνοντας τα ταμεία με τεράστια ποσά. Το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων επιβεβαίωσε πλήρως την πληροφορία ότι ένας από τους λόγους που... Τι πλάκα. Το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων επιβεβαίωσε πλήρως την πληροφορία ότι ένας από τους λόγους που τα ραντεβού στα ιατρεία του ΙΚΑ μειώθηκαν ραγδαία είναι ότι οι γιατροί πλέον δεν έχουν το δικαίωμα να συνταγογραφούν ανεξέλεκτα στα βιβλιάρια των ασθενών, επιβαρύνοντας τα ταμεία με τεράστια ποσά.